Μία πρόσκληση ειδική, που όπως ο μακαριστός γέροντάς μας, ο γέροντας Ιωσήφ ο Βρατοπεδινός, μας έλεγε κάτι πολύ ωραίο. Έλεγε αυτό το Κυρίο μας που λέγει στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο: «Ουδής έρχεται προς με, αμή ο πατήρ μου ο πέψας με ελκύσει αυτόν». Και ακριβώς ο νέος ο οποίος φεύγει από τον κόσμο αισθάνεται την έλξη του Πατρός, του Θεού Πατρός, και φεύγει, αλλά όμως δεν μένει ασυγκίνητος με τα δεινά των αδελφών μας που ζουν στον κόσμο. Και μάλιστα ο πρόεδρος των Πολυτέχνων είπε κάτι που είναι δυσάρεστο βέβαια και είναι γνωστό, ότι σήμερα το παιδί θεωρείται τεκμήριο φορολογίας. Και εμείς πραγματικά αγαναχτούμενοι στο Άγιον Όρος όταν βλέπουμε σήμερα η οικογένεια να καταφρονείται, να περιφρονείται, να μειώνεται. Και μάλιστα αγανάκτησα πάρα πολύ, σεβασμιότατε, όταν πριν από 3 μήνες περίπου συνάντησα μία κυρία η οποία εξομολογείται σε μένα στην Αθήνα και εργάζεται στο Υπουργείο Παιδείας. Ήταν έγκυος το 8ο παιδί. Λέει: «Γέροντα, θέλω να παραιτηθώ, θέλω να φύγω από την εργασία μου». «Γιατί?» της λέω. Λέει: «Οι συναδέλφισες μου με ονομάζουν Τσιγκάνα». «Γιατί σε ονομάζουν Τσιγκάνα?» «Γιατί είμαι έγκυος στο 8ο παιδί». Και καταλαβαίνετε τη ψυχολογία και τη σύγχρονη θέση των μερικών γυναικών, μερικών ανθρώπων που θέλουν να είναι εφορούμενοι με το ευρωπαϊκό πνεύμα και φρόνημα που δυστυχώς φαίνεται ότι απέτυχε. Όμως εμείς με τα σεβασμού βλέπουμε την μητέρα, με τα σεβασμού βλέπουμε την πολύτεκνη ιδιαίτερα μητέρα, και εγώ είμαι μέλος πολυτέχνη οικογένειας, είμαστε 7 αδέλφια και πραγματικά σεβόμεθα πάρα πολύ και θα προσπαθήσουμε και εδώ στο Συλλογό σαν να είμαστε αρρωγοί, διότι πιστεύουμε ότι το έθνος πρέπει να δώσει σημασία στην πολύτεκνο μητέρα και το παιδί δεν πρέπει να είναι τεκμήριο φορολογίας, αλλά να είναι σημείο δυνάμεως του έθνους. Γι' αυτόν, αδελφοί μου, νομίζω ότι η Μητρόπολης Βερρίας, Ναούσης και Καμπανίας πολύ καλά κάνει μετά την εορτή της Υπαπαντής και αφιερώνει αυτή την εκδήλωση στην πολύτεκνη μητέρα. Και ασφαλώς θέλει να δώσει και ένα μήνυμα άλλων με έναν έμμεσον τρόπο, αλλά σαφή τρόπο. Ότι νομίζω ότι για να μπορέσει κανείς να πιστεύσει στην οικογένεια, να πιστεύσει στην πολυτεχνία, να πιστεύσει στον άνθρωπο που είναι μέλος της οικογένειας της σωστής και όχι αυτά τα οποία νομοθετούν τώρα πρόσφατα που πραγματικά καταβροχθίζουν και είναι αντικείμενο καταφρονήσεως η χώρα μας με τις σύγχρονους ψηφισμούς που ξέρετε τι εννοώ. Πρέπει η Μητρόπολης και γενικά η Εκκλησία θέλει να δώσει το μήνυμα ότι πρέπει να μείνουμε πιστά τέκνα της Εκκλησίας. Πρέπει να δούμε την οικογένεια υπό τη σωστή θεώρηση την πνευματική. Και η οικογένεια πραγματικά όταν είναι με τη σωστή θεώρηση την πνευματική και ακριβώς στην οικογένεια θα μέλη της οικογένειας με έναν απότερο και μοναδικό σκοπό την βασιλεία των ουρανών. Ο άνθρωπος, αδελφοί μου, δεν πρέπει να ξεχνά ποτέ ότι αποτελείται από σώμα και αθάνατον ψυχή και πρέπει ακριβώς μέσα στην οικογένεια να φροντίσουμε όλοι συναγωνιζόμενοι μεταξύ μας στον πνευματικό αγώνα, ώστε να βιώσουμε την πνευματικότητα, να βιώσουμε τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος και να δώσουμε σημασία στη σωστή θέση που δίνει η Εκκλησία στον άνθρωπο. Και η σωστή θέση που δίνει η Εκκλησία στον άνθρωπο είναι η μοναδική θέση, ότι ο άνθρωπος επλάστη στον κόσμο για να γίνει Άγιος. Και μια πολύτεκνη μητέρα γεννά παιδιά για τη βασιλεία των ουρανών. Και πρέπει ακριβώς να προσπαθήσει η μητέρα και ο πατέρας να δώσουν αυτήν τη σωστή κατεύθυνση, ώστε τα παιδιά αυτά που γεννούν να τα υποδεχτούν στη βασιλεία των ουρανών. Διότι ακριβώς ο άνθρωπος ως αθάνατον όν πρέπει να προσπαθήσει ο ίδιος να ζει την αθανασία. Και πραγματικά δεν θα λησμονήσω ποτέ, σεβασμιότατε, όταν ο γέροντας μας ο Ιωσήφ, ο οποίος ήταν 16 ετών
και πήγαν τότε να δουν κάποιον κινηματογράφο, του παλιά κινηματογράφου ήταν τις ώρες τις απογευματινές, και πήγαν να δουν έναν πολεμικό έργο. Και τότε μόλις είδαν το πολεμικό έργο, τότε τον έπιασε μια μελαγχολία, διότι έβλεπε πως σε μια στιγμή ο άνθρωπος σκοτώνει ο ένας τον άλλον και λέγει αυτή είναι η ζωή των ανθρώπων. Και μετά, όπως ο ίδιος μας διηγόταν, έφυγε από τον κινηματογράφο και επειδή ήταν ακόμα απόγευμα και είχε φως, πήγε σε έναν βράχο στην Πάφο και καθόταν εκεί και διαλογίζεται με τα πολλής λύπης ότι αυτός είναι ο άνθρωπος, αυτή είναι η ζωή του ανθρώπου. Και τότε του παρουσιάζει το ίδιος ο Χριστός και του λέγει Σοκράτη, έτσι έλεγαν το κοσμικό του όνομα, τον άνθρωπον τον δημιούργησα να είναι αθάνατος. Και τότε μόλις είδε αυτήν την όραση, που δεν ήταν όραση σε όνειρον, ήταν όραση εν ώρα εγρηγόρσεως καθήπαν. Και τότε ακριβώς φεύγει σε λίγες μέρες και πηγαίνει να γίνει μοναχός, χωρίς να ξέρει, ποτέ δεν είδε μοναχόνη στη ζωή του. Και πηγαίνει στη μονή του Αποστόλου Ανδρέου που ήταν ξακουστεί ως προσκύνημα. Πήγαινε εκεί, είδε τους ιερείς, λέει ήρθα να γίνω μοναχός. Του λένε οι ιερείς, παιδί μου, εδώ δεν είμαστε μοναστήρι, δεν δεχόμεθα μοναχούς, είναι μεν μονή η μονή του Αποστόλου Ανδρέου στην Καρπασία, αλλά όμως είναι προσκύνημα. Αν θέλεις να γίνεις μοναχός, να πας στη μονή Σταυροβουνίου. Και πού είναι, λέει, η μονή Σταυροβουνίου, και του είπαν πώς θα πάει. Πήγαινε εκεί, 16 ετών παιδί, τον είδαν, του είπαν παιδί μου είσαι ανήλικος, δεν μπορούμε να σε πάρουμε. Επέμεναν ο Σοκράτης και τον εδέχθηκαν ως φιλοξενούμενο. Οι γονείς του δεν ήξεραν τίποτε. Και σε 3 χρόνια που τον είχα φιλοξενούμενο, πηγαίνουν οι χωριανοί του από τη Δρούσια, ένα χωριό της Πάφου, και λέει ένας μοναχός, με εδώ έχουμε και έναν παιδί εδώ χωριανό σας. Λέει ποιος είναι? Ο Σοκράτης του Παντέλα, έτσι λεγόταν. Λέει με αυτόν έχει πνιγεί το παιδί, αυτόν έτσι διαδόθη και του κάνουν οι γονείς του μνημόσυνα. Λέει εδώ το παιδί ζει και είναι εδώ και είναι εδώ και είμαι ως μοναχός. Και μόλις το είδανε πήγαν και είπαν στη μητέρα και στον πατέρα του και ήρθαν και ενόμιζαν ότι ανίσταται εκ νεκρών το παιδί τους που το έκανε για 3 χρόνια μνημόσυνα. Γιατί σας είπα αυτά? Για να σας πω ότι ο άνθρωπος που δέχεται το μήνυμα του Χριστού, ο άνθρωπος που βιώνει τον Χριστόν, είναι έτοιμος για θυσίες. Και εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε το Άγιον Όρος, έχουμε την Ορθόδοξη Εκκλησία που δεν εθίγει από κανένα παράγοντα να καταπτωηθεί η Εκκλησία και να καταποντιστεί όπως οι ανατολικές χώρες. Γι' αυτό πρέπει να κρατήσουμε την ομολογία μας, πρέπει να κρατήσουμε την πίστη μας, πρέπει να κρατήσουμε το χριστιανικό μας βίωμα, πρέπει να δείξουμε σημασία τη δέουσαν στην Εκκλησία, πρέπει να είμαστε πιστά τέκνα της Εκκλησίας, πρέπει να ζούμε την χαρά της αιωνιότητος, πρέπει να ζούμε τη χαρά της Αναστάσεως, πρέπει να ζούμε και να βιώνουμε τα βιώματα της χάριτος. Εμείς είμεθα στο Άγιον Όρος, αδελφοί μου, και είμεθα μάρτυρες των τόσων ανθρώπων που έρχονται από μακριά, από την Αμερική, από τη Ρωσία και από όλα τα κράτη τα πρώην κομμουνιστικά, και έρχονται γονατιστοί μπροστά μας και μας λένε να τους διδάξουμε την παράδοση που την κρατούμε εμείς ευτυχώς. Διότι όπως οι ίδιοι ομολογούν, η παράδοση δική μας έχει κατατραυματιστεί από την δυναστεία του κομμουνισμού και η ελπίδα μας είναι σε εσάς τους αγιορείτες, είναι στα προσκυνήματα της Ελλάδος. Και αυτό και έρχονται με τόσον δέος, διότι η Ελλάδα είναι η πρωτεύουσα της Ορθοδοξίας. Γι' αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε, πρέπει να κρατήσουμε αυτόν το βίωμα, πρέπει να κρατήσουμε αυτήν την πίστη, πρέπει να κρατήσουμε αυτήν την ομολογία εφόσον ζούμε τη ζωή της Εκκλησίας, εφόσον ζούμε τα μυστήρια της Εκκλησίας, εφόσον ζούμε τον εκκλησιασμό, το μυστήριο της εξομολογήσεως και μέσα μας λαλεί χάρις. Και όταν λαλεί χάρις σημαίνει ότι λαλεί Κύριος ο Θεός, και τότε ακριβώς θα είμαι τα μαρτυρία Χριστού, θα είμαι τα επιστολή Χριστού γινωσκωμένη και αναγινωσκωμένη. Γι' αυτό πρέπει να γίνουμε παραδείγματα, πρέπει να δώσουμε με τη ζωή μας τα συνθήματα στον ευρωπαϊκό κόσμο, ότι ο άνθρωπος είναι αιώνιος και ότι ο Χριστός ακριβώς έπλασε τον άνθρωπο για την αιωνιότητα. Και ακριβώς αυτή η αιωνιότητα δεν είναι μια φαντασία,
Δεν είναι όπως πάμε σε ένα γιατρό και μας δίνει φάρμακα και μας λέει πάρ' τα φάρμακα και μετά θάνατο θα γίνεις καλά. Όχι. Εμείς ζούμε αυτήν την αιωνιότητα από αυτήν τη ζωή. Η Βασιλεία του Θεού είναι εντός ημών και ακριβώς μέσα στην καρδία μας μπορεί να βιωθεί η Βασιλεία του Χριστού. Και όταν λέμε η Βασιλεία του Χριστού, εννοούμε αυτόν τούτον τον Χριστό λαλούντα και ενεργούντα εν τες καρδίες ημών. Γι' αυτό, αδελφοί μου, όταν γίνουμε άνθρωποι του Θεού, άνθρωποι της Εκκλησίας, άνθρωποι της χάριτος, τότε και τα παιδιά θα τα γεννήσουμε και θα τα νουθετήσουμε και θα τα παραδειγματίσουμε να είναι μέλη της Βασιλείας των Ουρανών. Αμήν. Να ευχαριστήσουμε